Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε για να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα κομμάτι το οποίο είναι γραμμένο σε μπαλάντα 8-bit. Και λέω 8-bit γιατί υπάρχει και η 16-bit και έχουν σημαντικές διαφορές μεταξύ τους ως προς τους τονισμούς και ως προς την αγωγή, τη ρυθμική αγωγή. 4 τέταρτα φυσικά, τόσο η 8-bit μπαλάντα με τα 8 χτυπήματα όσο και η 16-bit, 4 τέταρτα και 2. Και πάμε να δούμε τις δύο μορφές που υπάρχουν. Είναι στην ίδια φιλοσοφία που είναι και η μπαλάντα 8-8, που είναι το εξάρι, που έχει ένα μέρος απαλό με αρπέζ και ένα μέρος το οποίο παίζουμε συμπαγείς συγχορδίες, πιο έντονο. Πάμε να το δούμε. Να σας δείξω ακριβώς ποιο είναι το αρπέζ εδώ. Κάτω πάνω πάντα η πένα και ξεκινάμε από τη χορδή ρε. 1, 2, 3, 4. Εδώ για να καταλάβετε τι κάναμε. Τέταρτη, τρίτη, δεύτερη, τρίτη ξανά, μετά πρώτη, δεύτερη, τρίτη και δεύτερη. Πάμε να το ξαναδούμε πως πάει το αρπέζ αργά, να το δείτε στο μάτι. 1, 2, 3, 4. Σε κανονική ταχύτητα πρέπει να ακούγεται κάπως έτσι. Αυτό είναι. Πάμε τώρα να δούμε και την έντονη μορφή, τη συμπαγή μορφή με τις συγχορδίες συμπαγώς. Πάμε να το δούμε. Εδώ παίζουμε την νότα λα, αλλά πολύ σιγά, ίσα να δώσει την αίσθηση ότι υπάρχει. Δεν χρειάζεται να την τονίσουμε. Εδώ στο ο, το οποίο είναι το δεύτερο όγδοο του 2 του μέτρου, βάζουμε ένα μπάσο, προηγείται ένα μπάσο δηλαδή του 3 που είναι και αυτό θεωρείται ισχυρό. Και μετά λέμε 3, 4. Άρα είναι 1, 2, 3, στο α, βάζουμε και εδώ μία χορδή λα, αλλά πολύ χαμηλά σε ένταση, ίσα ίσα για να δώσει την αίσθηση ότι μετράμε 4. Οπότε, αν το παίξουμε σε κανονική ταχύτητα αυτό, θα ακούγεται ως εξής. Κάπως έτσι θα ακούγεται. Σχετικά απλό είναι, με λίγη εξάσκηση νομίζω το έχουμε. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεό μου, κάντε ένα like και subscribe. Περιμένω και τα σχόλιά σας. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.